Λίγο να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί με τον τηλεοπτικό σταθμό Sky. Υπήρχε μία έντονη φημολογία ότι πωλείται ο τηλεοπτικός σταθμός, πολλά δημοσιεύματα. Υπήρχε όμως αυτή τη στιγμή απάντηση από τον κύριο Αλαφούζο για την τηλεόραση του Sky ότι δεν πωλείται. Μίλησε ο ίδιος εργαζόμενος. Υπήρξε μία αναστάτωση στον τηλεοπτικό σταθμό. Για πες μας λίγο τι έγινε, Βαγγέλη. Ο οποίος προτίμησε αντί για ανακοίνωση να συγκεντρώσει τους εργαζόμενους, δημοσιογράφους και τεχνικούς του Sky, ώστε να τους μιλήσει ο ίδιος ο ιδιοκτήτης του καναλιού με τίτλο «Δεν πουλιόμαστε» και ότι όχι μόνο Sky δεν πωλείται, αλλά ότι φέτος θέλει να πιάσει την πρωτιά. Από εκεί και πέρα καθησύχασε όλους τους εργαζόμενους ότι όλα τα πράγματα πηγαίνουν καλά. Τόνισε την συνεργασία που έχει ο Sky με το Action 24 και ότι αυτή η συνεργασία θα ενισχυθεί και επίσης τόνισε και το ιδιοσιογραφικό στυλ που θέλει να κρατήσει στον Sky μέσω του Action 24, ότι λέει ότι αρκετά προγράμματα που μπορεί να μην παίζουν στο Sky θα παίζουν στο Action 24, που έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με τον κύριο Παναγιωτάκη, που είναι ιδιοκτήτης του Action 24. Άρα λοιπόν, διαψεύδεται η πώληση, τι ακούγαμε, και είδαμε κάτι δημοσιεύματα, λέει ακόμα και ο Μαρινάκης λέει θα έμπαινε ως μέτοχος για να αγοράσει ένα μεγάλο μερίδιο κνέου από τον Sky. Έλεγαν κιόλας όχι μέτοχος, έλεγα ότι θα πάρει τελείως τον Sky ο Μαρινάκης. Τώρα, ναι. Τέλος πάντων, γραφτήκανε διάφορα, υπάρχει η διάψευση από τον ίδιο τον κύριο Αλαφούζο, ξαναλέμε, σε συνάντηση που έκανε με τους εργαζόμενους και τους ανθρώπους που δουλεύουν για τις παραγωγές, όπως επίσης δεσμεύτηκε ότι ο σταθμός θα αγοράσει και σημαντικά νέα προγράμματα. Και επίσης, και ακόμη κάτι σημαντικό, ότι ο όμιλός του είναι πολύ πιθανό να διεκδικήσει και μία από τις θεματικές άδειες. Αυτό το δήλωσε στην συνάντηση. Ναι. Μάλιστα. Μένουμε εδώ πέρα. Αυτά γίνονται και στο Sky, γιατί έχουν γραφτεί διάφορα και έπρεπε να ξέραμε. Εδώ λοιπόν, έφτασε η ώρα του αποχαιρετισμού. Πλησιάζει η ώρα που πρέπει να κλείσει η εκπομπή μας. Ευχαριστούμε πολύ τον Βαγγέλη Καράλη.